βρες το game που σκέφτομαι. Εγώ σας δίνω facts για ένα game και εσείς πρέπει να βρείτε ποιο σκέφτομαι. Όσο πιο νωρίς, τόσο περισσότεροι πόντοι και για σας. Για 5 πόντους. Είναι φτιαγμένο στα tens και είναι FPS παιχνίδι. Για 4 πόντους, το πρώτο 24ωρο που βγήκε το παιχνίδι πούλησε 4,7 εκατομμύρια κόπης. Για 3 πόντους, στο franchise του συγκεκριμένου παιχνιδιού έχουν κάνει τις φωνές πολύ γνωστοί ηθοποιοί όπως ο Ed Harris, ο Ice Cube, ο Sam Worthington αλλά και ο Michael Keaton. Για 2 πόντους, τη μουσική συνέθεσε ο Hans Zimmer καθώς αποτελούσε το πρώτο video game στο οποίο εργάστηκε. Και για να βοηθήσω όσους δεν το έχουν καταλάβει μέχρι στιγμής, για 1 πόντο το παιχνίδι βγήκε το 2009 και μια πολύ γνωστή ονομασία μες στο παιχνίδι είναι το Task Force 141. Προφανώς όλοι αυτή τη στιγμή έχετε καταλάβει για ποιο παιχνίδι μιλάω και είναι